Πέρα λοιπόν από το κομμάτι της αυθεντικότητας, αυτής της αρετής που είχαμε συζητήσει ότι θα παίξει καταλυτικό ρόλο για τώρα αλλά και για όλα τα επόμενα χρόνια, πλέον η απαραίτητη ιδιότητα παύλα δεξιότητα που θα χρειαστεί να αναπτύξουμε και να καλλιεργήσουμε είναι η ανθεκτικότητα. Η πολυεπίπεδη ανθεκτικότητα, αλλά κυρίως αυτή τη στιγμή η ψυχική ανθεκτικότητα. Βλέπουμε λίγο ή πολύ όλοι μας ότι η όλη κατάσταση και τα γεγονότα έχουν αρχίσει και παίρνουν μια περίεργη τροπή, μια εξελικτική πορεία η οποία είναι κυρίως προς τα κάτω. Αυτό μπορούμε να το δούμε τόσο στον εαυτό μας όσον αφορά και την εσωτερική μας κατάσταση, την ψυχολογία μας, την υγεία μας, όσον αφορά τους γύρω μας, τους συνανθρώπους μας, από τα διάφορα που ακούμε, όσον αφορά τη φύση, τα ζώα, όλα αυτά που συμβαίνουν τόσο εδώ στην πατρίδα μας όσο και σε ένα ευρύτερο επίπεδο σε όλο τον πλανήτη και στις υπόλοιπες χώρες. Για να μπορέσουμε λοιπόν να κινηθούμε μέσα σε αυτά τα χρόνια τα οποία έρχονται, θα χρειαστεί να μπορούμε να αντέχουμε, και αυτό το αντέχουμε σημαίνει κυρίως ψυχική ανθεκτικότητα. Ψυχική ανθεκτικότητα ώστε να μπορέσουμε να διαχειριστούμε τόσο τις εσωτερικές μας καταστάσεις όσο και εκείνο το περιβάλλον που βρίσκεται έξω από εμάς και μας επηρεάζει. Έτσι λοιπόν, πέρα από τις ομάδες, πέρα από το ατομικό, πέρα από οτιδήποτε ενδεχομένως μπορεί να κάνεις και να ασχολείσαι, πλέον ξεκινάμε την Ακαδημία Ενστάλλαξης. Είναι μια διαδρομή η οποία είναι 2 ετών, από 41 συναντήσεις το κάθε έτος, με σκοπό μέσα από αυτή τη διαδρομή να βγούμε τελείως διαφορετικοί άνθρωποι, με τις ίδιες βαθιές μας αξίες, με τις ίδιες αρετές, τις καλές αρετές τις οποίες θα κουβαλήσουμε μαζί μας, αλλά πλέον με μια τελείως διαφορετική αντίληψη, πολύ πιο διευρυμένη τόσο σε πλάτος, σε ύψος, σε βάθος, αλλά και πολύ μεγαλύτερη αυτογνωσία, πολύ μεγαλύτερη γνώση του εαυτού, γνώση της ύπαρξης, αλλά και δυνατότητα τελικά να μπορέσουμε να έχουμε μια καλύτερη εμπειρία ζωής. Την αλήθεια κανείς μας δεν την κατέχει ολικά, γνωρίζουμε μόνο κομμάτια της, ο καθένας και η καθεμία. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι όσο μπορούμε να εμπεριέχουμε όλο και περισσότερη αλήθεια, ώστε σιγά σιγά να γινόμαστε και εμείς τελικά καλύτεροι άνθρωποι, αλλά και στο βαθμό που μας αναλογεί να βοηθήσουμε και το συλλογικό κομμάτι. Η διαδρομή λοιπόν αυτή χωρίζεται σε 4 επίπεδα για το πρώτο έτος. Το πρώτο επίπεδο έχει να κάνει με την δική μας αυτογνωσία. Εδώ λοιπόν θέλουμε να απαντήσουμε ερωτήματα όπως ποιος είμαι, ποια είμαι, γιατί είμαι έτσι όπως είμαι, από πού προέρχομαι, τι πρέπει να δουλέψω στον εαυτό μου, τι είναι αυτά που με εξυπηρετούν, τι είναι αυτά που δεν με εξυπηρετούν, πώς θα κινηθώ σε μια καλύτερη διαδρομή, πού θέλω να πάω, πότε θέλω να πάω, πώς, με ποιους ανθρώπους κλπ. Σε αυτό το κομμάτι θα δουλέψουμε πάρα πολύ με τη σωκρατική μευτική, έτσι λοιπόν οι απαντήσεις και όλη αυτή η γνώση θα βγει μέσα από τον καθένα και την κάθε μία από εμάς. Θα δουλέψουμε πολύ περισσότερο με μοντέλα life coaching, με NLP, με CBT, γνωσιακή συμπεριφορική θεραπεία, με θετική ψυχολογία, με mindfulness, με ψυχολογία αλλά και συμβουλευτική. Το δεύτερο επίπεδο, το δεύτερο σκαλοπάτι, οι επόμενες 9 συν 1 συναντήσεις, γιατί το κάθε σκαλοπάτι αποτελείται από 10 συναντήσεις, θα έχει να κάνει με την πρώτη διαδρομή που θα έχουμε διανύσει, αλλά σε ένα τελείως διαφορετικό βάθος και εύρος αντίληψη, σε μια τελείως διαφορετική διάσταση. Καθώς λοιπόν ολοκληρώνουμε και προχωράμε στο τρίτο σκαλοπάτι, εκεί θα δουλέψουμε πάνω στις σχέσεις. Το τρίτο λοιπόν σκαλοπάτι, εκείνες οι 9 συν 1 συναντήσεις, έχουν να κάνουν με τις σχέσεις οποιοδήποτε επίπεδου. Σχέση με τον εαυτό μας, σχέση με τους συνανθρώπους μας, σχέση με τη φύση, σχέση με τα ζώα, σχέση με την τοξικότητα, τη θετικότητα, την ύπαρξη ευρύτερα, σχέση με οτιδήποτε. Και ασφαλώς και με τις συντροφικές σχέσεις. Έχοντας λοιπόν ολοκληρώσει αυτά τα 3 σκαλοπάτια, θα οδηγηθούμε στο τέταρτο σκαλοπάτι, στις τελευταίες 9 συν 1 συναντήσεις, όπου εκεί θα κινηθούμε περισσότερο σε ένα πιο πνευματικό, παύλα υπερβατικό επίπεδο, αλλά και υγιεινό, βλέποντας κάποια πράγματα από μια τελείως διαφορετική διάσταση. Ασφαλώς η συγκεκριμένη διαδρομή θα έχει και εθελοντικό έργο, το οποίο μπορεί να είναι και σε ατομικό επίπεδο, αλλά και σε συλλογικό επίπεδο σαν ομάδα. Θέλουμε λοιπόν στο τέλος αυτής της διαδρομής του πρώτου χρόνου, πέρα από τη δική μας ανάπτυξη, τη δική μας αυτογνωσία και αυτοβελτίωση, να μπορέσουμε να αφήσουμε και κάποιο λιθαράκι στην ύπαρξη.
Σίγουρα μέσα σε αυτές τις συναντήσεις, όπου μιλάμε για 41 συναντήσεις περίπου μία μισή ώρα κάθε εβδομάδα, θα πούμε και πράγματα τα οποία δεν θα μπορούμε να μοιραστούμε με το ευρύ κοινό. Όχι γιατί εμείς είμαστε καλύτεροι ή κατέχουμε κάποια ιδιαίτερη γνώση, αλλά γιατί πολύ απλά δεν είναι όλα για όλους και για όλες τις στιγμές. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι θα βρεθούμε με ανθρώπους όπου θα έχουμε παρόμοιο κραδασμό, παρόμοιες αξίες και αρετές και ενδεχομένως διαφορετικά επίπεδα, διότι θα μπορεί και κάποιος αρχάριος να συμμετέχει σε αυτή την ακαδημία, αλλά και κάποιος ή κάποια που έχει προχωρήσει στα εσωτερικά μονοπάτια. Θα μπορέσει δηλαδή να δει πράγματα και να βιώσει πράγματα τα οποία σίγουρα θα είναι μοναδικά. Εδώ να πούμε ότι όταν λέμε ακαδημία δεν εννοούμε κάτι το οποίο έχει κάποιο είδους πιστοποίηση. Μιλάμε για μια εσωτερική ακαδημία η οποία προέρχεται από εμάς για εμάς. Θέλουμε λοιπόν να ανακαλύψουμε από μέσα μας τη δική μας αλήθεια, ο κάθε ένας και η καθεμία ξεχωριστά, ώστε μέσα στη διαδρομή αλλά και στο τέλος να μπορέσουμε σε αυτό το κοινό μας τραπέζι να μπορέσουμε να καταθέσουμε ο καθένας και η καθεμία τις αλήθειες τους, ώστε να μπορέσουμε σιγά σιγά να εμπεριέχουμε όλο και περισσότερη αλήθεια. Μέσα λοιπόν από αυτή τη διαδρομή αυτό που θέλουμε να επιτύχουμε είναι να αυξήσουμε τη δική μας φωτεινότητα, να αυξήσουμε την αυτογνωσία μας, να αυξήσουμε την ψυχική μας ανθεκτικότητα, αλλά και να βοηθήσουμε τόσο τους συνανθρώπους μας όσο και τη φύση και ευρύτερα την ύπαρξη. Αυτό δεν θα γίνεται μόνο συνειδητά, αλλά θα γίνεται μόνο και μόνο επειδή υπάρχουμε. Και αυτό γιατί όσο δουλεύουμε εσωτερικά, όσο δουλεύουμε με τον εαυτό μας, καθαρίζουμε πράγματα και βελτιώνουμε πράγματα μέσα μας, τόσο αυξάνεται και η ακτινοβολία μας, η φωτεινότητά μας. Κατ' επέκταση λοιπόν θα μπορέσουμε να φωτίσουμε διάφορα σκοτάδια, εκτός από τον δικό μας εαυτό, ευρύτερα εκεί έξω. Ο λόγος που δημιουργήθηκε αυτή η διαδρομή, πέρα από το ότι υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη από όλα αυτά τα οποία δέχομαι σαν πληροφορία από εσάς αλλά και από τους δικούς μου κύκλους, δημιουργήθηκε και γιατί ένας πολύ παρελθοντικός εαυτός, ένας εαυτός ηλικίας κάτω από 10 ετών, είχε τότε πάρα πολλά ερωτήματα, πάρα πολλά υπαρξιακά ερωτήματα του τύπου ποιος είμαι, πού πάω, τι γίνεται εδώ πέρα, τι συμβαίνει με το καλό, τι συμβαίνει με το κακό, τι συμβαίνει ευρύτερα με την ύπαρξη. Και εκείνος ο εαυτός θα ήθελε πάρα πολύ να έχει ακολουθήσει μια τέτοια διαδρομή, να έχει κάποιον σύντροφο, να έχει κάποιον οδηγό, να το πούμε έτσι, κάποιον συνοδοιπόρο, όπου θα μπορούσε να τον πιάσει από το χέρι και να του εξηγήσει ότι ξέρεις κάτι, για να μπορέσουμε να φτάσουμε στο σήμερα, για να μπορέσουμε να έχουμε αυτή την αντίληψη, να εμπεριέχουμε αυτά τα πράγματα, θα πρέπει να περάσουμε από αυτή και αυτή και αυτή τη διαδρομή και εγώ θα είμαι δίπλα σου για να σε συντροφεύσω σε όλο αυτό το ταξίδι. Υπό αυτό το πρίσμα λοιπόν θα παίξω και εγώ αυτό τον ρόλο του συνοδοιπόρου προκειμένου, όπως είπαμε, να καταλήξουμε στο τέλος αυτής της διαδρομής πολύ καλύτεροι άνθρωποι. Αν λοιπόν και εσένα σε ενδιαφέρει αυτή η διαδρομή και όλα αυτά σου ακούγονται με μεγάλο ενδιαφέρον, τότε μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μου είτε στο email μου coachofheroes@gmail.com είτε σε έναν από τους συνδέσμους που θα βρεις από κάτω. Ιδανικά μπορείς να συμπληρώσεις τη φόρμα που θα βρεις, όπου εκεί θα έχεις δυνατότητα να διαλέξεις είτε ομάδα, είτε την ακαδημία, είτε και τα δύο. Βέβαια, για να μπορέσει να λειτουργήσει αυτή η διαδρομή θα χρειαστούμε έναν συγκεκριμένο αριθμό ατόμων προκειμένου να ξεκινήσουμε και να έχουμε την επιθυμητή δυναμική. Επίσης, να αναφέρουμε ότι αυτή η διαδρομή δεν έχει να κάνει καθόλου με προσελητισμό. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να αξιοποιήσουμε όλες τις γνώσεις, όλα τα εργαλεία για να μπορέσουμε να ανακαλύψουμε τη δική μας αλήθεια, ο καθένας και κάθε μία ξεχωριστά. Θα αξιοποιήσουμε εργαλεία από όλα αυτά τα οποία είπαμε νωρίτερα και θα έχουμε ασκήσεις αυτογνωσίας, ασκήσεις ομαδικές, ασκήσεις ατομικές ανάμεσα στις συναντήσεις, διαλογισμούς, καθοδηγούμενους, δημιουργικούς οραματισμούς, καθώς επίσης και ερωτήσεις και αλληλεπίδραση μεταξύ μας. Στο ερώτημα λοιπόν γιατί ενστάλλαξης, γιατί Coach of Heroes, η απαντήση είναι η εξής. Το κομμάτι της ενστάλλαξης μιλάει για το το εσωτερικό χώρο, τον δικό μας χώρο και την ενστάλλαξη, παίρνοντας δηλαδή κάποιες ουσίες οι οποίες ενσταλλάσσονται μέσα μας. Αυτό λοιπόν έχει ως αποτέλεσμα στο εσωτερικό μας χωράφι να εισέρθουν κάποιοι σπόροι μιας συγκεκριμένης φωτεινότητας, οι οποίοι σταδιακά θα αρχίσουν να αναπτύσσονται και θα δημιουργήσουν ένα πολύ ωραίο εσωτερικό περιβάλλον,
το οποίο σταδιακά θα αρχίσει να γίνεται αυτοδιαχειριζόμενο. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι στην αρχή χρειάζεται πάρα πολύ εργασία από εμάς, φροντίδα, αγάπη κλπ. Αλλά από ένα σημείο και μετά γίνεται αυτοδιαχειριζόμενο. Γίνεται δηλαδή μηχανικό. Μηχανικό με την καλή έννοια, όπως είναι για παράδειγμα η αναπνοή μας, όπως είναι ο χτύπος της καρδιάς. Δεν κάνουμε κάτι συνειδητά, αυτά λειτουργούν αυτόματα. Όσον αφορά το κομμάτι Coach of Heroes, ο προπονητής των ηρώων, προέρχεται όλο αυτό από το life coaching, από εκεί ξεκινάει η βάση του, το οποίο μέσα από ολιστικό κομμάτι οδηγεί προς το γένος των ηρώων, κατά Ησίωδο. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι μέσα σε όλους μας και όλες μας υπάρχει ένας ήρωας και μία ηρωίδα, όπου για πολύ συγκεκριμένους λόγους ή για λόγους που δεν γνωρίζουμε βρίσκεται σε ύπνωση. Εμείς λοιπόν αυτό που θέλουμε είναι να γίνουμε έξυπνοι, να φύγουμε από τον ύπνο, να μπορέσουμε να αφυπνίσουμε αυτά τα εσωτερικά μας κομμάτια και να γίνουμε ο ήρωας ή η ηρωίδα τόσο του εαυτού μας όσο και της ύπαρξης, στο κομμάτι που μας αναλογεί. Πάμε λοιπόν να φωτίσουμε αυτά τα σύμπαντα, τόσο τα εσωτερικά όσο και τα εξωτερικά, και πέρα από το κομμάτι της αυτογνωσίας, της αυτοβελτίωσης, της προσωπικής ανάπτυξης, της ανάπτυξης και της καλλιέργειας της ψυχικής μας ανθεκτικότητας, προκειμένου να είμαστε δυνατοί αυτά τα χρόνια τα οποία επακολουθούν, να μπορέσουμε να βοηθήσουμε στο βαθμό που μας αναλογεί και τους συνανθρώπους μας και τη φύση και ευρύτερα όλη την ύπαρξη. Καλή συνέχεια και θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα.